Δόξα τω Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, εν η ψυχή μου τον Κύριον, εν εξω Κύριον εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου έως υπάρχω. Μη πεπίθατε υπάρχοντας επί ως ανθρώπων, Ιησού και στη σωτηρία. Εξελεύσετε το πνεύμα αυτού και επιστρέψει στην γην αυτού. Εν εκείνη τη μέρα πολλούνται πάντες οι διαλογισμοί αυτού. Μακάριος σου ο Θεός Ιακώβ, βοηθός αυτού, η ελπίς αυτού, επί Κύριον των Θεών αυτού. Τον μίσανα, των ουρανών και την γη, τη θάλασσαν και πάντα τα ελαφής. Τον φυλάσσοντα, αλήθειαν εις τον αιώνα, ποιούν τα κρίμα της αδικουμένης, διδόντα τροφή της φινώση. Κύριος, λείπε